Μου σε όλους από την όμορφη Θεσσαλονίκη. Είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης, για όσους δεν με ξέρετε. Κάνω βίντεο σχετικά με τον χριστιανισμό, την αρχαία Ελλάδα, την ιστορία αλλά και την επικαιρότητα. Σήμερα θα μιλήσουμε σχετικά με τον χριστιανισμό και ποιοι είναι οι πυλώνες που τον στηρίζουν, και μιας και αναφέρθηκε πριν από λίγο καιρό από μια κυρία η οποία με παρακολουθεί ότι παίρνω λιγμένα χάπια, θα ήθελα να της απαντήσω για άλλη μια φορά, μιας και τις έχω γράψει ήδη και στα σχόλια, ότι τα λιγμένα τα χάπια δεν τα παίρνω εγώ, τα παίρνουν κάποιοι άλλοι. Εξάλλου φαίνεται, δείχνω και φαίνομαι και είμαι πάρα πολύ λογικός άνθρωπος, και με τα μέχρι στιγμής βίντεο που έχω κάνει στο κανάλι πιστεύω ότι έχω αποδείξει περίτρανα ότι και λογική διαθέτω, αλλά και μπορώ να μιλήσω απευθείας στους εγκεφάλους των ανθρώπων. Και μιας και μιλάμε για εγκεφάλους, θα ήθελα να πω σε μερικούς οι οποίοι λένε γιατί τα βάζεις με την πίστη μας και με τον χριστιανισμό μας. Όπα. Εσάς απαντήστε μου ειλικρινά στα σχόλια που θα ακολουθήσουν κάτω από το βίντεο. Εσάς σας ρώτησε κανένας όταν ήσασταν μικρά παιδιά αν γουστάρετε ή αν θέλετε να δεχτείτε προπαγανδισμό από κάποιους? Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ποιοι κάνουν προπαγάνδα γενικά, έτσι. Σας ρώτησε λοιπόν κανείς όταν πήγατε σχολείο, κατηχητικό και ούτω καθεξής, αν θέλετε να πάρετε μέρος σε αυτήν την ιδιόρυθμη και φευγάτη προπαγάνδα που κάνουν οι χριστιανοί? Όχι. Ωραία λοιπόν. Σήμερα, μετά από πολλά χρόνια, έρχεστε αντιμέτωποι με αυτήν την προπαγάνδα και ο θετικός, δυστυχώς για κάποιους, ξυπνάει τον εγκέφαλό σας, και ακριβώς αυτό το ξύπνημα του εγκεφάλου σας είναι που σας κάνει όλους να με βρίζετε. Εντάξει, δεν είναι επειδή με ξέρετε και από χθες και με αντιπαθείτε. Μια χαρά παιδί είμαι, μια χαρά συμπαθητικός και εγώης. Λοιπόν, έτσι, και όλο χαμόγελο έχω, μια χαρά ψυχή έχω, όποιον μπορώ τον βοηθάω και φιλότιμος είμαι, και εκεί που πρέπει όμως μια χαρά δίνω πόνο και ταχώνω. Λοιπόν, οπότε επαναλαμβάνω, εσάς σας ρώτησε κανείς ποτέ από μικρά παιδιά που ήσασταν αν γουστάρετε να μάθετε αυτό το ψέμα και το παραμύθι? Γιατί τα βίντεο που έκανα μέχρι στιγμής αυτό έχουν δείξει, ότι όλα μα όλα είναι ψέματα. Για όσους είστε πρώτη φορά στο κανάλι, κάντε εγγραφή αν συμφωνείτε με το περιεχόμενο που έχω, και πάνω στο hashtag με μπλε γράμματα θετική ντοπαμίνη θα δείτε και όλα τα προηγούμενα βίντεο που έχω κάνει για τον χριστιανισμό, που πιστέψτε με είναι ρηξικέλευθα, όπως έχω πει σε προηγούμενα επεισόδια, και ξυπνάνε εγκεφάλους. Τα βίντεο μου είναι πολύ σκληρά, γιατί απευθύνονται σε νοήμονες ανθρώπους, νοήμονες, όχι σε ανθρώπους οι οποίοι είναι ούτε ηλίθιοι, ούτε καθυστερημένοι, ούτε έχουν χαμηλό IQ. Και αν ανήκεις σε μία από αυτές τις τρεις τις κατηγορίες, ο Γιάννης έχει έρθει και πάλι για καλό σου. Δεν έχει έρθει για το κακό σου, για να σου κάνει κακό, όχι. Έχει έρθει για να σου δείξει ποιο είναι το πραγματικό πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Και σε επόμενο επεισόδιο θα δείτε ποιος ήταν ο Ιησούς Χριστός και αν όντως υπήρξε ιστορικά ή όχι. Γιατί μερικοί το έχουν γράψει και αυτό. Δεκτό. Μόνο τα Ευαγγέλια τον αναφέρουν. Όμως σήμερα δεν θα πλατιάσουμε. Μπαίνω αμέσως στους πυλώνες του χριστιανισμού, οι οποίοι είναι στην ουσία η πλήση εγκεφάλου που επιβάλλει η Εκκλησία. Η Εκκλησία, η οποία είναι μια εταιρεία. Έτσι. Είναι μια εταιρεία η οποία έχει οικονομικά συμφέροντα. Αν συμφωνείτε, αρέσκην, ή αλλιώς μου αρέσει, ή αλλιώς αγγλιστή like. Αυτό πιστεύω εγώ. Ότι η Εκκλησία είναι μια εταιρεία η οποία πρέπει να προασπιστεί τα οικονομικά της συμφέροντα. Εν τω μεταξύ, αν πιστεύετε ότι παίρνω λιγμένα, φυσικά η χολή θα μου το γράψει μετά από κάτω στα σχόλια. Οι χολές βγάζουν χολή. Μερικοί, γράψτε το μου στα σχόλια, και όσοι έχετε συνδεθεί μπορείτε φυσικά και να ψηφίσετε
στο live chat, στην ζωντανή συνομιλία. Τι θα πω σήμερα? Έχω κάνει κάποιες σημειώσεις, διότι υπάρχουν πάρα πολλοί λοβοτομημένοι και τραυματισμένοι εγκέφαλοι στο σημερινό κράτος του Ελλαδιστάν. Και λέμε Ελλαδιστάν γιατί είμαστε Ασιάτες. Δεν τιμούμε σε τίποτα τους προγόνους μας. Δεν τους μοιάζουμε καθόλου στην νόηση, στην αμφιβολία, στην αμφισβήτηση και σε εγκεφαλική δραστηριότητα. Είμαστε εγκεφαλικά νεκροί. Το καταλαβαίνω κάθε μέρα με τα σχόλια που διαβάζω. Μου γράφουν άνθρωποι οι οποίοι με τεράστιο μένος υπερασπίζουν αυτή τη θρησκεία. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι τεράστια σχόλια μου γράφουν μερικοί, μόνο και μόνο για να μου αποδείξουν ότι ο χριστιανισμός υπάρχει. Για μένα φυσικά, που έχω ζήσει πάρα πολλά πράγματα στη ζωή μου, ο χριστιανισμός δεν υπάρχει. Επίσης, θα ήθελα να πω μια καλησπέρα σε όλα τα παιδιά που έχουν συνδεθεί στο live chat και μου γράφουν αυτή τη στιγμή. Καλησπέρα σε όλους και πάμε να μπούμε στην ραχοκοκαλιά του χριστιανισμού. Λοιπόν, γιατί δεν αναφέρουν την γενεαλογία της Μαρίας τα Ευαγγέλια και αναφέρουν μόνο του Ιησού? Είναι μια πάρα πολύ καλή ερώτηση. Φυσικά οι χριστιανοί πατέρες, άγιοι πατέρες και απολογητές έχουν πάντα έτοιμη την απάντηση. Λοιπόν, γιατί δεν τηρούσαν αρχεία των γυναικών οι Εβραίοι στο ναό? Ωραία, σωστά. Δεν με καλύπτει όμως. Γιατί έχω IQ, έστω και λίγο. Γιατί τα Ευαγγέλια γράφτηκαν από ανθρώπους οι οποίοι επικοινώνησαν Wi-Fi απευθείας με τον Θεό. Και θα έπρεπε κανονικά να παρακάμψουν αυτήν την αδυναμία της έλλειψης αρχείων. Συνέβη κάτι τέτοιο? Όχι. Θα σας κάνω λοιπόν την εξής ερώτηση. Τι γνωρίζετε για την μητέρα του Ιησού, την Παναγία, ή αλλιώς την Μαριάμ? Τι γνωρίζετε? Θέλω να μου το γράψετε μετά κάτω στα σχόλια. Τι πιστεύετε για τη Μαριάμ? Ποια ήταν? Ποιοι είναι οι παππούδες της και οι γιαγιάδες της και οι προγιαγιάδες της? Τι ξέρουμε? Τουλάχιστον οι θεόπνευστοι Ευαγγελιστές, οι θεόπνευστοι. Έτσι, λοιπόν, μ' αρέσει κάθε φορά να το τονίζω, για να μπορώ και εγώ να βγάζω με τη σειρά μου τη χολή μου πάνω σε αυτούς που με βρίζουν καθημερινά στα σχόλια. Και τους απαντώ λοιπόν και τους μορφώνω και τους εξηγώ το εξής. Οι θεόπνευστοι, οι Ευαγγελιστές, επειδή δεν είχαν τα αρχεία στα χέρια τους, είτε επειδή δεν είχαν καλή σύνδεση με τον Θείο Κόσμο, είτε επειδή δεν διέθεταν περισσότερες πληροφορίες, γιατί τα Ευαγγέλια γράφτηκαν από ανθρώπους και όχι από τον Θεό τον ίδιο, δεν έχουν στοιχεία για την Παναγία. Ενώ με τον Ιησού φτάνουν μέχρι και τον Αβραάμ, μέχρι την Ουρ, μέχρι την αρχαία Μεσοποταμία. Θα δείτε σε λίγο, οπότε δείτε όλο το βίντεο μέχρι το τέλος. Για τον Ιησού και τον Ιωσήφ είναι πολυγραφότατη για τον μπαμπά του. Τι και πώς. Για τη μαμά του όμως δεν έχουν να μας πούν σχεδόν τίποτα, πέραν του ότι κατάγεται, λέει, από τον Ιωακήμ και την Άννα. Δεν ξέρουμε σχεδόν τίποτα παραπάνω, παιδιά, έτσι, δηλαδή είναι απίστευτο. Μόνο αυτά τα δύο τα στοιχεία, Ιωακήμ και Άννα. Ακούστε όμως τώρα, έχει και συνέχεια. Ούτε η Άννα μπορούσε να κάνει παιδιά, δηλαδή όχι μόνο έγινε η παρθενογένεση του Ιησού. Το μυστικό του χριστιανισμού ποιο είναι? Ότι και η μητέρα του Ιησού ήταν γεννημένη έτσι. Το ξέρετε αυτό? Σας το έχει πει ποτέ κανείς? Όχι, έτσι, όχι. Έγινε και εκεί θαύμα. Και εκεί έγινε θαύμα. Ούτε ο Ιωακήμ με την Άννα μπορούσαν να κάνουν παιδιά, οπότε μένει έγκυος η στήρα η Άννα, ξέρουμε όλοι πως έμεινε στήρα, και κάπως έτσι είχαμε την γέννηση της Παναγίας. Και η Παναγία έπρεπε να επαναλάβει το θαύμα. Και έκανε και αυτή μετά ακριβώς το ίδιο. Ήτανε και αυτή στήρα με τον Ιωσήφ, βλέπετε, και δεν μπορούσε να κάνει κάτι άλλο
από το να γεννήσει και αυτή ένα παιδί με παρθενογένεση, με τον λεγόμενο Ευαγγελισμό της Θεοτόκου. Βλέπετε, ο χριστιανισμός στηρίζεται σε συγκεκριμένα φανταστικά παραμύθια. Δεν στηρίζεται όπου να είναι. Ο χριστιανισμός, να ξέρετε, είναι 1, 2, 3, 4, 5. Μόλις τώρα σας είπα το 1 και το 2. Παρθενογένεση της Μαριάμ, παρθενογένεση του Ιησού. Ο τρίτος πυλώνας είναι τα θαύματα του ίδιου του Ιησού. Κάτι που σε κάνει πάρα πολύ έντονα να πιστέψεις, ειδικά αν είσαι ανάπηρος, αν είσαι φτωχός, αν είσαι άρρωστος και τα διαβάζεις αυτά όλα, λες μπορεί και εγώ να γίνω καλά, άσχετα που δεν γίνεσαι καλά. Λοιπόν, θυμάστε όλοι, η Ανάσταση φυσικά του Λαζάρου, περπάτησε πάνω στο νερό και ένα σωρό θεραπεία τύφλου, έτσι, όλα αυτά τα μαγικά, τα θαυμάσια πράγματα που έκανε, υποτίθεται, ο Ιησούς. Το άλλο το κομμάτι, ο πυλώνας νούμερο 4 του χριστιανισμού, είναι φυσικά η ίδια η Ανάσταση του Ιησού εκ νεκρών. Χωρίς αυτό, πιστέψτε με, δεν θα μπορούσε να γίνει ποτέ θρησκεία ο χριστιανισμός. Ποτέ. Γι' αυτό και σε προηγούμενο μου βίντεο που έκανα, λοιπόν, σου έκρυψαν όλη την αλήθεια για την σταύρωση του Ιησού. Σας έχω πει ποιοι ήταν οι 5 ιστορικοί λόγοι και όχι ο ένας ο θεολογικός και καλά λόγος για τον οποίο σταυρώθηκε ο Ιησούς από τους Ρωμαίους και όχι από τους Εβραίους, όπως εσφαλμένα έχουν ενημερώσει κάποιοι τους Έλληνες. Αυτός λοιπόν είναι ο πυλώνας νούμερο 4. Αναστήθηκε εκ νεκρών και μετά εξαφανίστηκε. Είπε να κάνει μια πάρα πολύ σύντομη, κρυφή, μυστική περιοδία και να ξαναφύγει. Βλέπετε, δεν είχε πάρα πολύ χρόνο να μείνει εδώ, στη γη, να διδάξει τα έθνη, να διαδώσει το λόγο του Θεού και να παραμείνει εδώ. Έπρεπε να την κάνει με συνοπτικές διαδικασίες. Γιατί? Μα πρέπει να είσαι χαζός για να το καταλάβεις. Γιατί δεν έγινε ποτέ. Εννοείται. Αν είχε αναστηθεί, το πιο πιθανό είναι, αν είχε κερδίσει κάποιος τον θάνατο, να ήταν εδώ στη γη. Κάτι φυσικά που, όπως ξέρουμε όλοι, δεν συμβαίνει, γιατί εγώ τουλάχιστον δεν τον βλέπω να περπατάει τριγύρω μου. Άλλοι, οι οποίοι είναι από μένα πολύ πιο χαπακωμένοι, μου γράφετε ότι τον βλέπετε. Είναι εδώ ανάμεσά μας, εσύ δεν τον βλέπεις. Εντάξει, όπως θα έλεγε και ο Λουκιανός, δώστε μου τα μάτια σας, όχι και Λαεδόνης, ο συγγραφέας, ο αρχαίος ο συγγραφέας. Δώστε μου τα μάτια σας να δω με τα δικά σας τα μάτια. Γιατί μάλλον τα δικά μου τα μάτια είναι ποντιακά και βλέπουν τον κόσμο διαφορετικά, πιο ρεαλιστικά, έτσι, και λίγο πιο normal. Λοιπόν, αυτοί είναι οι 4 πυλώνες του χριστιανισμού, οι βασικότεροι. Έτσι, τα θαύματα, η παρθενογένεση της Παναγίας φυσικά, αλλά και του ίδιου του Ιησού, και η Ανάσταση φυσικά εκ νεκρών. Τώρα, το 5ο δεν το υπολογίζω καν. Υπάρχει ακόμα ένας πυλώνας ζωή. Και Γρηγόρη, γεια σου Ντίο, υπάρχει ακόμα ένας πυλώνας, ο οποίος είναι τα χριστιανικά τυπικά. Δηλαδή, από μικρό παιδί σου μαθαίνουν συγκεκριμένα έθιμα. Αυτό, όλα αυτά. Ο επιτάφιος, το ένα, το άλλο. Λοιπόν, ξέρετε ότι όλα αυτά, γιατί δεν υπάρχει χριστιανισμός? Ξέρετε για ποιο λόγο είναι η πιο μούφα θρησκεία που έχει γίνει ποτέ πάνω στον πλανήτη? Θα σας πω αμέσως γιατί, και νομίζω ότι με αυτό θα καταργηθεί παντελώς ο χριστιανισμός. Μία και έξω για όποιους έχουν την τύχη να δουν το σημερινό το βίντεο. Γεια σου Ιωάννα μου. Λοιπόν, ακούστε προσεκτικά. Αν ο χριστιανισμός ήταν αληθινή νέα θρησκεία και όχι κλεψιμέικη και ψευδεπίγραφη και απατηλή, θα είχε δικά του τυπικά. Ωραία.
Ξέρουμε όμως ότι και οι συμβολισμοί και το τυπικό του και τα έθιμά του και η λατρεία του, όλα, βγάζω χολή, όλα είναι κλεμμένα, όλα. Δεν υπάρχει τίποτα δικό τους, τίποτα. Είναι κλέφτες. Ακόμα και αυτό είναι από την Ινδία, από τα μούντρας. Ακόμα και αυτό, εντάξει, είναι η επιστήμη των μούντρας. Απίστευτο. Είναι αρχαία ινδική τέχνη. Ακόμα και αυτό που κάνει, αυτό δεν υπάρχει. Θέλετε αυτό? Θέλετε τον επιτάφιο που είναι κλεμμένη γιορτή του θεού Άδωνη που την κάνανε στη Φινίκη? Τι θέλετε? Τις κλεμμένες λατρείες του Όσιρη και του Διόνυσου που είναι η Άμπελος, ο Διόνυσος, και ο Όσιρης, ο διαμελισμός του και η Ανάστασή του? Το καταλαβαίνετε ότι όλα είναι κλεμμένα? Θέλετε τον Ζωροαστρισμό? Θέλετε τον Μηθραϊσμό? Δεν έχουν κάτι δικό τους. Ακόμα και ρωμαϊκές γιορτές. Και φυσικά ο παθητικέ. Αρχαία Ελλάδα εννοείται. Αρχικλεφτρόνια του κερατά. Και αυτά σας τα λέει κάποιος ο οποίος δεν είμαι δωδεκάθεος, όπως με έχουν ψευδώς κατηγορήσει μερικοί, επειδή τυχαίνει να κάνω βίντεο για την αρχαία Ελλάδα. Ούτε ειδωλολάτρης, ούτε δωδεκάθεος, ούτε χριστιανός είμαι, όπως μου γράφουν μερικές σχολές. Όχι σχολές, χολές κάτω στα σχόλια. Όλο το χριστιανικό τυπικό είναι κλεμμένο. Όλο. Τίποτα να μην συγκρατήσετε από το σημερινό το βίντεο. Συγκρατήστε μόνο αυτό. Ότι αν η θρησκεία του χριστιανισμού ήταν όντως, όπως λένε, γνήσια, αυθεντική, δηλαδή original και μη αντιγραφή, δηλαδή δεν είχε αντιγραφεί από άλλες θρησκείες, τότε θα είχαν κάτι το δικό τους. Κι όμως δεν υπάρχει σχεδόν τίποτα. Τίποτα. Θέλετε να πούμε κι άλλα? Ο αγιασμός των υδάτων, π.Χ. Θέλετε να πούμε το σύμβολο του Σταυρού, π.Χ. Το σύμβολο της Σταύρωσης, π.Χ. Να πούμε τον Μέανδρο, π.Χ. Ακόμα και ο Μέανδρος, έτσι, γιατί τον χρησιμοποιούν για να στολίζουν τις εκκλησίες και όχι μόνο. Δεν υπάρχει τίποτα. Και όσο αρχίζω και τα σκέφτομαι και τα θυμάμαι, μου έρχονται κι άλλα, ξέρετε. Κι άλλα πολλά. Αλλά σημασία έχει, γιατί σήμερα δεν είναι του θέματος αυτό που λέω τώρα, σημασία έχει ότι όλα είναι κλεμμένα. Όλα. Όταν θα φτάσουμε στον επιτάφιο κάποια στιγμή και θα κάνουμε πιο ειδική ανάλυση, θα δείτε ότι τα πάντα είναι κλεμμένα από την λατρεία του Άδωνη. Όσοι γουστάρετε, κάντε εγγραφή, χτυπήστε το καμπανάκι και να περιμένετε εκείνο το επεισόδιο. Τώρα, συνεχίζω. Δεν τελείωσα. Ακόμα τώρα ξεκινάω. Μισό. Ποιος παίρνει λιγμένα? Εγώ ή εσείς? Πάμε. Ο Έλληνας Ιησούς Χριστός. Για να δούμε, ρε Τζέσουα. Λοιπόν, πάρτε εδώ να απολαύσετε τους προγόνους που αναφέρονται σχετικά με τον Ιησού Χριστό. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί οι οποίοι μου λένε ότι ο Ιησούς ήταν Έλληνας και επαναλαμβάνω ότι αυτά είναι όλα στη σφαίρα της φαντασίας. Λοιπόν, πάμε. Αβραάμ, Ισαάκ, Ισαάκ, Ιακώβ, Ιακώβ, Ιούδας, τον Φαρές και τον Ζαρά. Φαρές, Εσρόμ. Τα βλέπετε όλα αυτά? Εσρόμ, Αράμ, Αράμ, Αμιναδάβ, Νασόν, Σαλμών, και φτάνουμε, προχωράμε μέχρι κάτω, πάμε Βαβυλώνα, εντάξει, έχουμε τη μετοίκηση, συνεχίζουν μετά δε την μετοικεσία Βαβυλώνος, όλοι οι Έλληνες, παιδιά, όλοι οι Έλληνες, η Εχονίας γέννησε τον Σαλαθιήλ, έχουμε πάει στο 12, έχω κατέβει λίγο πιο κάτω, δεν υπάρχει λόγος να τα συζητάμε. Σαλαθιήλ, Ζωροβάβελ, Αβιούδ. Εν τω μεταξύ έχουν ωραία ακουστική τα ονόματα, Ζωροβάβελ. Εγώ πότε το ακούω αυτό το όνομα, εν τω μεταξύ ψιλοαντριχιάζω. Έχουν ωραία ακουστική τα εβραϊκά τα ονόματα. Λοιπόν, Ζωροβάβελ, Αβιούδ,
Ελιακίμ, Αζόρ, Σαδόκ, Αχίμ, Ελιούδ, Ελεάζαρ, πολύ ωραίο όνομα, Ελεάζαρ, Ματθάν, Ιακώβ και ο Ιακώβ τον Ιωσήφ και ο Ιωσήφ φυσικά με τη Μαρία τον Χριστό. Ποιος ο λόγος να τον αναφέρουν τον Ιωσήφ και τη γενεαλογία του, αν όντως δεν καταγόταν ο Ιησούς από άνθρωπο και όχι φυσικά όπως μας λένε αν ήταν θεάνθρωπος. Βλέπετε αγαπητοί μου συνέλληνες, όποιος διαβάζει την Καινή Διαθήκη και δεν διαβάζει βιβλία που γράφουν κάποιοι άσχετοι και κάποιοι προπαγανδιστές οι οποίοι θέλουν να πουλήσουν, είναι η Καινή Διαθήκη, παιδιά, δεν είναι γιαχοβάδικη, εντάξει. Κείμενο ερευνητική απόδοση υπό Κολιτσάρα, εντάξει. Κάποτε και εγώ ήμουν χριστιανός, κάποτε που ήμουν χαϊβάνι και πίστευα ότι άμα θα γίνει κάτι κακό θα σε σώσει ο Θεός και όλα αυτά. Κάποτε τα πίστευα, τώρα πλέον έχοντας φάει πολλά σκατά στη ζωή μου δεν πιστεύω σε τίποτα. Λοιπόν, ό,τι κάνεις μόνος σου. Βλέπετε ότι υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος στην Ελλάδα ο οποίος είναι χτυπημένος εγκεφαλικά και εγώ τυχαίνει να μην είμαι από αυτούς. Δόξα τω Θεώ, θα το πω έτσι, δόξα τω Θεώ, είμαι πάρα πολύ καλά εγκεφαλικά, έτσι. Οπότε βγάζετε εσείς τα δικά σας συμπεράσματα για αυτούς που πιστεύουν φανατικά, μα πάρα πολύ φανατικά, ότι ο Ιησούς είχε ελληνική καταγωγή. Εγώ πάντως, να ξέρετε, μέχρι στιγμής δεν μπόρεσα να βρω τίποτα σχετικό με αυτά τα οποία μου γράφουν μερικοί από κάτω. Έτσι, μου είναι αδύνατο. Το ότι υπήρχε εκεί πέρα η Δεκάπολης, η ελληνική Δεκάπολης, δεν σημαίνει ότι ο Ιησούς ήταν φυσικά ελληνικής καταγωγής. Πάμε παρακάτω, να δούμε κάτι ακόμα. Η πόλη στην οποία γεννήθηκε ο Ιησούς. Φαντάζομαι ότι όλοι το έχετε αυτό ακούσει. Είναι η πόλη Ναζαρέτ. Και για να αποδείξω ότι τα χάπια τα λιγμένα τα παίρνουν αυτοί που πιστεύουν με φανατισμό στα 4 Ευαγγέλια και όχι αυτοί οι οποίοι διαβάζουν και τιμούν την αληθινή ιστορία πίσω από τα Ευαγγέλια, λοιπόν, είναι το εξής. Η Ναζαρέτ δεν υπήρχε όχι απλά μόνο την εποχή του Χριστού, ούτε πριν τον Χριστό υπήρχε. Ούτε πριν, ούτε κατά τη διάρκεια. Και προφανώς ούτε και λίγα χρόνια μετά τον Χριστό υπήρχε. Λοιπόν, εσείς όλοι που δεν παίρνετε λοιπόν λιγμένα και παίρνω μόνο εγώ, θα μπορέσετε άραγε μετά στα σχόλια από κάτω να μου βρείτε έναν χάρτη που να δείχνει τη Ναζαρέτ? Πάει αυτό. Θα μπορέσετε να μου βρείτε ένα αρχαίο κείμενο από το 50 μετά Χριστόν ή από το 30 π.Χ. που να αναφέρει την λέξη ή την πόλη Ναζαρέτ, ότι υφίσταται σαν πόλη? Θα μου πεις τώρα γιατί το λέω αυτό. Γιατί ούτε στην Παλαιά Διαθήκη, και έχω κάνει και βίντεο πάνω σε αυτό, δείτε το, η Ναζαρέτ δεν υπήρχε την εποχή του Ιησού Χριστού. Λοιπόν, ούτε η Παλαιά Διαθήκη, ούτε το Ταλμούδ, τα οποία είναι άκρος εβραϊκά προϊόντα, δεν αναφέρουν κάτι τέτοιο. Δεν υπάρχει αυτή η πόλη. Ύστερα υπάρχει άλλη μια κατηγορία ανθρώπων οι οποίοι μου γράφουν για την Παναγία, για την Μαριάμ, και μου λένε ότι η Μαριάμ ήταν επίσης Εβραία, Ελληνίδα. Εγώ λέω πως ήταν Εβραία. Εντάξει, γιατί? Πάμε στο κατά Λουκάν Ευαγγέλιο, κεφάλαιο Β, 21 μέχρι 31. Εγώ θα σας πάω στο 22. Αφού λοιπόν πιστεύετε ότι ήταν Ελληνίδα, γιατί ακολουθούσε το εβραϊκό τυπικό? Έτσι, γιατί, επαναλαμβάνω, εφόσον ήταν Ελληνίδα, ασχολούνταν
με το εβραϊκό τυπικό και την εβραϊκή θρησκεία. Ήταν Ελληνίδα που πίστευε στον εβραϊσμό. Πάμε λίγο να το δούμε. Λοιπόν, και όταν σύμφωνα με τον νόμο του Μωυσέως, κεφάλαιο Β 22, και όταν σύμφωνα με τον νόμο του Μωυσέως συνεπληρώθησαν οι ημέρες του καθαρισμού της μητέρας του παιδίου και του μνηστήρος της, ανέβασαν αυτό εις τα Ιεροσόλυμα για να το παρουσιάσουν και το αφιερώσουν εις τον Κύριον. Αυτό δε έγινε σύμφωνα με το γραμμένο εις τον νόμο του Κυρίου, ότι κάθε πρωτότοκον αρσενικών που διανοίγει την μήτραν της μητέρας του θα θεωρηθεί αφιερωμένον εις τον Κύριον. Εδώ επίσης προκύπτει ξεκάθαρα, έτσι, ότι το γέννησε. Τώρα από εκεί και πέρα, άμα εσείς πιστεύετε ότι γεννήθηκε με παρθενογέννηση, δηλαδή χωρίς επέμβαση, χωρίς να κάνει κάτι ο Ιωσήφ, είναι πιστεύω κάτι που το αφήνω στη δική σας κρίση και βούληση. Είπαμε, απευθύνομαι σε κοινό που έχει λογικά ένα αλφα IQ και επίσης σε ένα κοινό το οποίο θέλει να πιστέψει ότι θέλει να φύγει από πάνω του αυτή η προπαγάνδα που έχει φάει. Εντάξει. Λοιπόν, ανέβησαν ακόμη στον ναό να προσφέρουν την θυσία δια των καθαρισμών των. Όταν λέει ναόν, δεν εννοεί ναόν του Διός, έτσι. Εβραϊκό ναό εννοεί. Λοιπόν, όπως ή το πάλι γραμμένον στον νόμο Κυρίου, δηλαδή ένα ζεύγος τριγώνες ή δυο μικρά περιστέρια, σαν πτωχοί που ήσαν. Και ιδού εζούσε εις την Ιερουσαλήμ ένας άνθρωπος ονόματι Σιμεών. Και ο άνθρωπος αυτός ήταν δίκαιος και ευλαβής και περίμενε να έλθει λύτρωσης και παρηγορία εις το λαόν του Ισραήλ. Εις τον λαόν του Ισραήλ. Επίσης ωραία έβυχη λέξη, αλλά δεν λέει Ελλάδα. Εντάξει, μάγκες, δεν λέει Ελλάδα, Ελλάς. Παρηγορία εις τον λαόν του Ισραήλ με την έλευση του Χριστού, όπως είχαν προείπει, έγραφε, και πνεύμα Άγιον ήτο εις αυτόν. Λοιπόν, και συνεχίζει. Και κατά παρακίνηση του Αγίου Πνεύματος ήλθεν εις τον ναόν. Πάλι εβραϊκό ναόν, έτσι. Και όταν οι γονείς έφεραν το παιδίον Ιησούν στον ναό να κάμουν δια αυτό ό,τι όριζεν ο νόμος δια τα πρωτότοκα, πάλι εβραϊκή συνήθεια, αλλά μερικοί επιμένουν. Έλληνας, εκεί. Έχει σφινώσει για τα καλά ο κέφαλος. Έλληνας. Τότε και αυτός ο Σιμεών, φουλ Έλληνας, σαν να λέμε δηλαδή Απολώνιος, Φιλόστρατος, Αλκιβιάδης, Σιμεών, εδέχθη εις τα σαγκάλας του το παιδίον, εδοξολόγησε τον Θεόν και είπε: Τώρα πλέον με απολύεις εμέ τον δούλον σου να φύγω από τον κόσμο αυτόν, δέσποτα ειρηνικός και χαρούμενος σύμφωνα με τον λόγο που μου είπες. Διότι είδαν τα μάτια μου των Χριστών, ο οποίος θα φέρει την σωτηρίαν, την οποία σύ έχεις ετοιμάσει για να την δουν όλοι οι λαοί της γης. Και προσέξτε τώρα, φίλοι μου συνέλληνες, Ορθόδοξοι Χριστιανοί, Ελληναράδες μου, παιδάκια του Ισραήλ. Εν τω μεταξύ γι' αυτό ετοιμάζω βίντεο ότι οι σημερινοί Έλληνες δεν είναι Έλληνες. Οι σημερινοί Έλληνες είναι Εβραίοι. Στην καλύτερη περίπτωση Έλληνο-Εβραίοι. Ισραηλινο-Έλληνες, Εβραίο-Έλληνες, Έλληνες δεν είμαστε. Άρα, εντάξει, αν το γουστάρετε και έτσι, να νιώθετε υπερήφανοι που είσαστε Έλληνο-Ισραηλινοί. Εντάξει, εγώ προσωπικά δεν έχω τίποτα με το Ισραήλ, ίσα ίσα τους γουστάρω και τους πάω με 1000 τους ανθρώπους. Εντάξει, απλά άλλο πράγμα η πίστη, άλλο πράγμα το έθνος. Λοιπόν, ακούστε λίγο τι λέει. Στο 32, κατά Λουκάν Β32, φως πνευματικών που θα φανερώσει εις τα έθνη των αληθινών θεών και την δόξαν του λαού σου Ισραήλ. Αφού από αυτόν τον λαόν κατά το ανθρώπινον προέρχεται ο Χριστός. Ποιος παίρνει λιγμένα? Και ο Ιωσήφ και η μητέρα του παιδίου συνεχώς εθαύμαζαν δια όσα λέγονται περί του παιδιού. Και ευλόγησαν αυτούς ο Σιμεών και είπε προς τη Μαρία τη μητέρα του παιδιού: Ιδού αυτός θα γίνει αιτία να πέσουν και να αναστηθούν πολλοί στο Ισραήλ. Τι ήξερε ο ποιητής? Αφήστε τώρα τις βλάκιες. Τι ήξερε ο ποιητής?
τον ετοίμαζαν. Ήξεραν ότι ο μπαμπάς του είχε κάνει εξεγέρσεις, εδώ το αναφέρει ξεκάθαρα ο Σιμεών. Αλλά μερικοί είμαστε κουντουρνίθια για να το καταλάβουμε. Το ερμηνεύουν μονίμως θεολογικά όλοι. Ήξεραν ότι ο μπαμπάς του, ο πραγματικός μπαμπάς του, ο Ιούδας, ήταν ζηλωτής και παρακινούσε τους Εβραίους σε εξεγέρσεις. Γι' αυτό του το λέει εδώ πέρα. Αυτό θα γίνει αιτία να πέσουν και να αναστηθούν πολλοί στο Ισραήλ. Σου λέει θα πέσουν κορμιά στη μάχη με τους Ρωμαίους. Λοιπόν, και θα γίνει αυτός σημείων αντιλογίας μεταξύ των ανθρώπων. Τι σας λέει αυτό? Ακριβώς αυτό που συμβαίνει σήμερα. Ακριβώς το ίδιο. Αυτό που συμβαίνει σήμερα. Γιατί? Γιατί αυτά τα κείμενα δεν είναι γραμμένα ούτε το 50 ούτε το 100. Γράφτηκαν τότε αλλά τα αλλάξανε. Εντάξει, γράφτηκαν τα πρώτα, επαναλαμβάνω, τότε, και αυτά εδώ είναι αντιγραφές του 400 μετά Χριστόν. Τώρα το τι έγραφαν τα πρώτα κείμενα, τα πραγματικά κείμενα, είναι κάτι που δεν θα το μάθουμε ποτέ. Εντάξει, το τι έγραφαν, επαναλαμβάνω, τα πρώτα Ευαγγέλια σχετικά με την πραγματική ταυτότητα του Ιησού δεν θα το μάθουμε ποτέ. Όμως εδώ είμαστε, κοντός ψαλμός, θα έρθει βίντεο σχετικά με το ποιοι είχαν γράψει για το πραγματικό, αληθινό, ιστορικό πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Και εκεί θα καταλάβετε όλοι ότι και οι Έλληνες και οι Ρωμαίοι έγραφαν ιστορία, αλλά οι χριστιανοί, επειδή όλη αυτή η γραμμένη ιστορία ερχόταν σε αντίθεση και σε κόντρα με όσα πρέσβευαν τα Ευαγγέλια το 400 και το 500 μετά Χριστόν, έπρεπε όλα να καούν. Δεν είναι εκατοντάδες ή μήπως και ήταν, δεν θα μάθουμε ποτέ. Όμως εγώ έχω βρει τουλάχιστον 10 ιστορικούς τους οποίους τους έχουν εξαφανίσει. Γιατί πιστεύετε? Γιατί αυτά που έγραφαν ξεσκέπαζαν αυτό που δημιούργησαν αργότερα οι χριστιανοί, κάνοντας οικουμενικές συνόδους. Και για να πω ένα τελευταίο, πριν μπω σιγά σιγά στον επίλογο, έχει ανάγκη ο Θεός τις οικουμενικές συνόδους? Μια αληθινή θρησκεία θα είχε ανάγκη τις οικουμενικές συνόδους των ανθρώπων για να επιβεβαιωθεί? Των ανθρώπων τις οικουμενικές συνόδους, οι οποίες ήταν και πολλές. Τι πιστεύετε? Γράψτε μου κάτω στα σχόλια την άποψή σας. Εγώ πιστεύω πως αν υπήρχε μια αληθινή πνευματική οντότητα, όπως μας τη λένε, δεν θα είχε ποτέ ανάγκη την ανθρώπινη πένα. Και όπως είδαμε, η ανθρώπινη πένα γράφει μέχρι εκεί που φτάνει η χάρη του μυαλού της. Γιατί όπως σας είπα και πριν, για την Παναγία μούγκα, Ιωακήμ, Άννα, τέλος. Τέλος. Τι πιο τρανό παράδειγμα από αυτό? Μα λέει, δεν είχαν, λέει, στο ναό των γυναικών την γενεαλογία? Και τι με νοιάζει εμένα? Δεν με νοιάζει. Εσύ δεν βγήκες και μου είπες εμένα να πιστέψω σε αυτά που γράφουν αυτοί οι άνθρωποι γιατί είναι από το Θεό? Ότι είναι θεόπνευστοι? Ωραία λοιπόν. Και σε ρωτάω, γιατί μου γράφεις μόνο όσα στοιχεία έχεις και δεν μου γράφεις και άλλα στοιχεία? Γιατί πολύ απλά δεν τα έχεις. Και κάτι ακόμα. Η ερώτηση που κανένας χριστιανός δεν μπόρεσε να απαντήσει. Είναι ένα βίντεο που έχει κάνει 43.000 προβολές στο κανάλι και είμαι σίγουρος ότι θα είναι το πρώτο
που θα φτάσει τις 100.000 προβολές. Γιατί λέει μια πάρα πολύ σκληρή αλήθεια που δεν θέλει κανένας να την ασπαστεί και να την πιστέψει. Ποια είναι αυτή? Ότι οι Ευαγγελιστές δεν είχαν τι να γράψουν για τα 20 χρόνια της εφηβείας του Ιησού. Τίποτα. Δεν είχαν να μας πούν τίποτα. Γιατί δεν ήξεραν. Δεν είχαν ιδέα. Δεν έφτασαν τα αρχεία σε αυτούς. Δεν ξέρουμε τι έγινε εκείνη την περίοδο. Το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν είχαν στοιχεία για να αφηγηθούν την ζωή του Χριστού. Ή επειδή είναι μεγάλες κουφάλες, είχαν στοιχεία και δεν τους συνέφεραν. Και αυτό παίζει. Λοιπόν, πριν κλείσω, εκτός από το βίντεο αυτό, η ερώτηση που κανένας χριστιανός δεν μπόρεσε να απαντήσει, δείτε. Σου έκρυψαν όλη την αλήθεια για την σταύρωση του Ιησού, οι 5 αληθινοί λόγοι της σταύρωσης και όχι οι μούφες που μας έχουν πει και καλά ότι οι Εβραίοι αρχιραβίνοι τον εσταύρωσαν. Άλλο βίντεο, ο Ιησούς Χριστός είχε μοιηθεί στα Αιγυπτιακά μαγικά μυστήρια. Ένα βίντεο που αρχίζει και αρέσει όλο σε περισσότερο κόσμο, γιατί έχουν αρχίσει και καταλαβαίνουν πάρα πολύ ότι κάτι έπαιξε με τον Ιησού και την Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου, όπου υπάρχουν ευρήματα, και απορεί κανείς και λέει γιατί υπάρχουν μαγικά ευρήματα στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου που κολλάει, και όμως κολλάει. Και τελευταίο, έτσι κατέστρεψαν οι χριστιανοί την αρχαία ελληνική θρησκεία. Ένα βίντεο που νομίζω πρέπει να το δουν όλοι. Επίσης, ένα τελευταίο να πω, βίντεο πάνω στο πώς κατέστρεψαν οι χριστιανοί την αρχαία ελληνική θρησκεία έχει κάνει και ο φίλος μου ο Τζιμ από το κανάλι Αρχαία Ελληνικά Μυστήρια, που και το προτείνω και σας προτρέπω να πάτε να κάνετε εγγραφή και να δείτε το τελευταίο βίντεο που ανέβασε. Λοιπόν, αυτά από μένα, παιδιά. Like αρέσκει, όπως ηρωνικά μου λένε πολλοί. Μου αρέσει αν το βίντεο σας άρεσε. Εγγραφή στο κανάλι και φυσικά πάνω στο hashtag θετική ντοπαμίνη με μπλε γράμματα για να δείτε όλα μου τα προηγούμενα βίντεο. Αυτά από μένα, τι να σας πω άλλο. Ελπίζω το βίντεο να σας ξύπνησε, να σας αφύπνισε για ακόμα μια φορά, γιατί νομίζω ότι αυτοί οι πυλώνες του χριστιανισμού έχει έρθει η στιγμή να πέσουν και να σπάσουν, γιατί αρκετά τράβηξε το ψέμα και η προπαγάνδα τους. Καλό βράδυ σε όλους, καλή ξεκούραση. Γεια σας.